Ξεκινήσαμε, φίλοι μου. Είμαι σε τζιπ συνοδηγό σήμερα. Να σας καλωσορίσω σε ακόμα ένα βιντεάκι. Μπαίνουμε και χωματόδρομο. Ναι, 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 χωματόδρομο τζιπάκι. Τι τζιπάκι είναι? Το Jimny. Το Suzuki, το Jimny. Και να δω ποιον έχουμε. Το φίλο μας, το Δημήτρη. Στέλιος. Έχουμε μαζί μας λοιπόν το φίλο μας το Στέλιο. Στέλιο. Γιατί σε είπα Δημήτρη εγώ, εντάξει. Γιατί, είχα το φίλο μου το Δημήτρη για να κάνω ένα άλλο βίντεο στο μυαλό μου. Οπότε γι' αυτό. Λοιπόν, ακούστε να δείτε, φίλοι μου. Πάμε να βρούμε μια ελιά. Αιωνόβια. Αιωνόβια ελιά. Πού θέλω να καταλήξω. Εμένα αυτό που μου αρέσει σε αυτό που έχω δημιουργήσει είναι ότι πλέον με προσεγγίζουν ανθρώπου. Πριν πόσο καιρό, Στέλιο, με προσέγγισες? Είναι περίπου ένα εξάμηνο. Ένα εξάμηνο και μου μπορεί λέει, και παραπάνω. Με προσέγγισες γιατί? Για να πάμε να δούμε την ελιά αυτή, η οποία δεν νομίζω όποιος ασχολείται μπορεί, με ασούμε, ναι, μπορεί να με διαψεύσει, μπορεί να παρουσιάσει μια άλλη ελιά η οποία να είναι πιο παλιά, πιο μεγάλη ηλικιακά από αυτή που θα πάμε να δούμε τώρα, και η οποία είναι έξω από τον πύργο. Καλά, θα τα πούμε αυτά εκεί, ναι, όταν θα φτάσουμε, ναι, που είμαστε. Ναι. Εμείς δεν θέλουμε να το κάνουμε τουριστική ατραξιόν εδώ. Όχι. Το μέρος. Εμείς θέλουμε να δείξουμε ότι υπάρχει μια ελιά με τεράστια διάμετρο. Τεράστια διάμετρο. Η οποία δεν νομίζω να υπάρχει. Εγώ θέλω να σας κάνω μια ερώτηση τώρα. Εσύ, γιατί θέλησες να δείξεις αυτή, να με προσεγγίσεις και να δείξεις αυτήν την ελιά? Γιατί όλο αυτό το τελευταίο χρόνο, να πω, μέσω του διαδικτύου βλέπω, ας πούμε, να προβάλλουν άλλες ελιές και δει στην πατρίδα μου την Κρήτη, οι οποίες από ό,τι βλέπουμε πράγματι είναι κάμποσων αιώνων, να το πούμε έτσι, και θέλησα και εγώ από τη δικιά μου τη μεριά να δείξω και εγώ ότι έχω μια ελιά στην κατοχή μου, η ιδιοκτησία μου, η οποία προσεγγίζει αυτές τις συγκεκριμένες ελιές που έβλεπα κατά διαστήματα μέσω διαδικτύου, να τις προβάλλουν και να δείχνουν ότι και μάλιστα με στοιχεία ότι είναι 1000-2000 χρόνων. Εντάξει, αυτό είναι σχετικό. Εγώ δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί κάποιος άνθρωπος να υπολογίσει μια ηλικία μιας ελιάς. Πρέπει να υπάρχει κάποιος ο οποίος να ξέρει το αντικείμενο και να ξέρει πώς να μετράει, γιατί το κάθε δέντρο μπορεί να βγάζει την ηλικία του όταν έχει τα κατάλληλα εργαλεία και τις γνώσεις. Πάντως δεν τις έχουμε. Σε αυτό το δρόμο με απλό αμάξι δεν έρχεσαι άμα δεν έχεις τζιπ. Εντάξει, ναι, με τσιπάκι, με το δικό μου αμάξι δεν είναι. Τα κλασικά, τα αγροτικά. Να πούμε ότι η ώρα είναι 4:25. Και 25. 4:25. Ναι. Μου είπες ότι είναι 2 λεπτά, ίσως είναι λίγο παραπάνω η απόσταση. Δεν πειράζει όμως. Εντάξει, σιγά τώρα 2-3 λεπτά. 6-7 λεπτά. Ζητούμε συγγνώμη για το πάνω κάτω, αλλά. Να δείτε εμείς τι βιώνουμε μέσα στα μάτια. Σε αγροτόδρομο. Έχει πιαστεί και το χέρι με το μεταξύ. Να κρατάω την κάμερα. Αγροτικός δρόμος. Δασικός αγροτικός δρόμος. Γιατί είμαστε μέσα στα Πεύκα. Μέσα στα Πεύκα. Να πούμε ότι θέλει συντήρηση το δικό μας δίκτυο. Από εδώ περνάνε πολλά κτήματα. Δεν έχει πολλούς ιδιοκτήτες. Πόσοι είσαστε, 2-3? Γύρω στους 4. Περνάμε από εδώ. Όχι, γύρω. Οι 4 ιδιοκτήτες. Τώρα θα βάλουμε και το 4 μας επί 4. Γιατί έχουμε μια ενηφορία. 4x4, κάτσε, ναι, να το γυρίσουμε για να το δείξουμε. Ω, έχει ωραία. Έβαλες 4x4 τώρα. Βεβαίως. 4x4. Ωραία. Τραπές. Κάποια σκαμπανεβάσματα. Εγώ δεν έβγαινα εδώ, φίλε, δεν έβγαινα. Όχι, με αυτό δεν βγαίνεις. Δεν βγαίνεις. Όχι, είναι ωραίο το μέρος και πάμε να βρούμε λοιπόν την ελίτσα. Αυτή την περίφημη ελίτσα. Έτσι να δούμε. Εκείνο ο πύργος εκεί πάνω. Όχι, είναι το πάνδροσο. Το πάνδροσο είναι εκεί. Είναι το πάνδροσο εκεί. Πάντως είναι ωραίο το μέρος. Ναι, είναι.
Όχι, είναι ωραίο το μέρος. Μέσα στο πράσινο. Αυτά εδώ να πούμε το 2000 είχαν καεί, ε. Ναι, αυτά είχαν καεί μέχρι εδώ. Μου είχαν τσουροβριστεί περιμετρικά. Αλλά επειδή τα έχεις καθαρά μέσα, δεν είχαν καεί. Δεν πάθανε, τη ζημιά πάθανε σε άλλες περιπτώσεις. Σε άλλες περιοχές. Φτάσαμε. Φτάσαμε. Λοιπόν, μπαίνουμε στο χτίμα. Κάναμε 5 και 25 κάναμε. Οκ. Εντάξει, δεν είναι. Όποιος θέλει να κάτσει να το δει το βίντεο, θα κάτσει να το δει, ρε φίλε. Έχει μέρος να γυρνάς εδώ. Ναι, ναι. Πάντως εδώ πετάς πολύ δουλειά. Μπαίνω μέσα στο χτίμα με τα μάξια. Αυτό είναι το ευτύχημα για τον κάθε αγρότη το πω, που μπορεί να προσεγγίζει τα χωράφια του. Το κτήμα είναι πένα, ε. Το κτήμα είναι πένα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Να κατεβούμε, να κατεβούμε. Και τα βρούμε. Να δείξουμε και το αυτοκίνητο που ήρθαμε. Σουζούκι Τζίμε. Ευχαριστημένος από το σουζουκάκι. Πάρα πολύ. Αυτά εδώ τι είναι, τι λες. Γουρουνάκια. Αγριογουρουνά. Αγριογουρουνάκια. Και είναι και φρέσκα, πρέπει να είναι πρωινά. Δηλαδή τι κάνει αυτά τα αγριογουρουνά εδώ. Εντάξει, έχουμε ένα. Όχι, είναι σοβαρό θέμα όταν κάνουμε ζημίες. Στέλιο, εδώ τις μάζεψες τις ελιές. Ναι, εδώ τις έχω μάζεψει. Πήρες καρπό φέτος. Δεν είχανε πολλές φέτος. Θα δεις πιο κάτω που είχανε και έχουν ακόμα κάτω. Δηλαδή αυτές που δεν κατάφερα να μαζέψω έχουν μείνει, αλλά λυπάσανε κιόλας. Αυτές να πούμε ότι είναι οι ντόπιες οι ελιές. Αυτές είναι οι λεγόμενοι ντόπια ή χοντρολιά. Η ντόπια χοντρολιά σαμιώτικη. Εν τω μεταξύ είναι η τέλεια μέρα και η τέλεια ώρα. Ναι, πραγματικά. Δεν κουνιέται φύλλο. Φύλλο δεν κουνιέται. Α, εδώ είναι τα αγριογούρουνα. Τι ψάχνει εδώ τα αγριογούρουνα, ρε φίλε. Ρίζες. Να σου πω κάτι. Βολβούς. Θα μας πεταχτεί κανένα αγριογούρουνο τώρα. Τέτοια ώρα όχι. Έχεις πετύχει εσύ εδώ αγριογούρουνο. Ποτέ. Αυτά τα φοβούνται, τα αγριογούρουνα φοβούνται τον άνθρωπο. Προφανώς δεν εμφανίζονται όταν μυρίσουν άνθρωπο. Την παρουσία. Yeah. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αυτή είναι η ελιά. Αυτή είναι η ελιά, ε. Αυτή είναι η ελιά. Κάτσε να ανεδείξουμε. Μπορείς να έρθεις εδώ για να καταλάβει ο κόσμος το μέγεθος της ελιάς. Βεβαίως. Και είναι παραγωγική ελιά. Έχει ακόμα ελιές κάτω που δεν προλάβαμε να τις μαζέψουμε. Θα τις μαζέψεις αυτές. Δεν είχαμε τη... Θα τις μαζέψεις. Όχι, όχι, τώρα πια όχι. Μάζεψα ό,τι μάζεψα, τις πήγαμε στο λιοτρέβι. Τώρα εδώ δεν... από κάτω τώρα έχει χαμάδες, κάποιες, από ό,τι βλέπω. Τώρα με το κρύο όχι τόσο πολύ, πρέπει να έχει ζέστη, λίγο παραπάνω θερμοκρασία. Τη χαμάδα τη μαζεύεις Νοέμβριο μέχρι και αρχές Δεκέμβρη, μαζεύεις χαμάδα. Αυτή είναι η ελιά λοιπόν. Αυτή λοιπόν είναι η ελιά μας. Είναι, θα έλεγα ότι είναι μια πολύ μεγάλη ελιά και η ομορφιά αυτής της ελιάς είναι... Καταρχάς είναι ένα υπέροχο δέντρο. Γύρω-γύρω αυτό πρέπει να έχει. Πόσα μέτρα διάμετρο έχει, Στέλιο, αυτό? Έχει μαζί με τα παρακλάδια, έχει περίπου στα 9 μέτρα. 9 μέτρα. Μαζί με τα παρακλάδια. 9 μέτρα. Να πάω από την άλλη μεριά, να πάμε. 4 παρακλάδια. Να πάμε από την άλλη μεριά. Ναι. Γιατί να μην έχουμε τον ήλιο. Και να κατέβω και λίγο από κάτω. Εδώ θα πάρεις το ξύλο αυτό. Αυτή η επιφάνεια δείχνει την παλαιότητα της ελιάς. Πολύ παλιό δέντρο, πολύ παλιό δέντρο. Αυτό το σημείο δείχνει την παλαιότητα της ελιάς. Λοιπόν, Στέλιο, εγώ είναι από τις πιο μεγάλες ελιάς που έχω δει. Ναι. Νομίζω ότι είναι και πιο μεγάλη από την Εύα. Απλά η Εύα έχει μια ιδιαιτερότητα να έχει κουφάλα μέσα και έμπαινε παλιά γάιδαρος. Μπορεί να μπαίνεις μέσα σε εκείνη. Ναι, έμπαινες μέσα. Έμπαινε στην Εύα, στους μήλους. Πού είναι αυτή? Στους μήλους, μπαίνεις μέσα. Αλλά και αυτή είναι πραγματικά μια τεράστια ελιά. Yeah, αυτή είναι εσωτερικά, αν θα ανέβεις επάνω, έχει κουφάλα. Θα ανέβω πάνω. Αλλά δεν μπαίνεις μέσα. Δεν μπαίνεις μέσα. Θα ανέβω όμως να το έχει δω. Έχει αρχίσει να γίνεται κουφάλα, ναι. από πάνω και κατεβαίνει χαμηλά. Θέλω να κάνουμε ένα ταξίδι στον χρόνο. Να πούμε ότι είμαστε σε ένα κτήμα έξω από τον πύργο. Έξω από τον πύργο.
Και η πρώτη φορά θέλω να θυμηθείς την πρώτη φορά που σε φέρανε οι γονείς σου ή ο παππούς σου σε αυτό το κτήμα, πότε ήταν? Αυτό το κτήμα είναι της γυναίκας μου, πεθερού. Την πρώτη φορά πότε ήρθες εδώ? Πρέπει να ήταν στο 91-92 χειμώνας. Μάζεψα πρώτη φορά ελιές εδώ. Τότε που τις πήραμε στην κατοχή μας, από τον πεθερό μου, τη γυναίκα μου, και αρχίσαμε και καλλιεργούσαμε το κτήμα αυτό, το οποίο ήταν βέβαια, συνεχίσαμε την καλλιέργεια που είχε ο πεθερός μου, που το έκανε ο πεθερός μου. Δες τι σου είπα, όταν βρεθήκαμε στο Βεζινάδικο εκεί, θέλω να δω πώς θα προσεγγίσω, το πιο δύσκολο πράγμα είναι πώς θα προσεγγίσεις ένα θέμα, ένα βίντεο. Τώρα θέλω να δείξω στον κόσμο την επιστροφή, μόνο με ένα σημείο που δεν πρέπει να φανεί εκεί. Ναι, ναι. Η είσοδος, γιατί είδες, να μην αναφέρουμε τι είναι εκεί, okay, στην είσοδο, ναι, ναι, ναι. Να δείξουμε σε τι μαγικό μέρος είναι αυτό το μέρος. Πρέπει να τα γάψεις αυτό το μέρος εδώ, αυτή τη λάκα εδώ μέσα. Είναι, ζεις εδώ. Ζεις. Το απολαμβάνεις, το καλλιεργείς, το περιποιείς, βλέπεις ότι σου αποδίδει, ο κόπος σου ανταμείβεται στο ύπαρκο. Είναι κάτι το οποίο σε ικανοποιεί, το διασκεδάζεις να δουλεύεις, ξέροντας ότι θα σε αποζημιώσει. Αυτό είναι το ζητούμενο για τον κάθε αγρότη. Θέλω να ανέβω πάνω να δω την κουφάλα και θα τα πούμε και στην επιστροφή, Στέλιο. Ωραία. Θες να κρατήσω ή θα ανέβεις με την κάμερα? Είμαι πάνω στην ελιά, γυρνάω την κάμερα και αυτή είναι η κουφάλα που μας έλεγε ο Στέλιος. Ναι. Δημιουργείται κουφάλα. Το μέρος είναι μαγικό εδώ, φίλε. Μαγικό. Βρήκες τίποτα ελιές, δες τι κάνεις? Η ελιά, αυτή την ελιά παράγει το δέντρο αυτό. Τι διότι ερώτητα έχει αυτή, για κάποιον που δεν ξέρω από ελιάς, να πούμε ότι αυτή είναι μια σαμιώτικα ποικιλία. Σαμιώτικα ποικιλία, χοντροελιά, η οποία πιστεύω ότι είναι εκατοντάδες χρόνια πίσω αυτή η ποικιλία, έτσι πιστεύω. Τι ιδιαιτερότητα έχει αυτή η ηλιά? Η ηλιά αυτή, το ιδιαιτερότητα της είναι ότι παλιά δεν μαζευόταν, λόγω της πληθώρας του καρπού, και τα χέρια ήταν πάρα πολύ λιγοστά, δεν υπήρχαν τα μέσα που υπάρχουν σήμερα. Τα ραβδιστικά και αυτά, ναι. Οι ηλιές τις μαζεύανε με τα χέρια, πέφτοντας, αυτή την ιδιότητα έχει η ντόπια ηλιά, οριμάζοντας σιγά σιγά, όχι όλο μαζί ο καρπός, να μαζεύεται από κάτω με τα χέρια. Και σιγά σιγά. Και σιγά σιγά, ναι. Θα μαζέψει σήμερα αυτές τις ηλιές, αύριο το άλλο χωράφι και ούτω καθεξής. Συμπλήρωνες την παραγωγή σου, την πήγαινες στο λιοτρίβι, έβγαζες το λάδι σου και ξανά πάλι συνέχισες, εφόσον πέφτανε οι ελιές κατά διαστήματα, να μαζεύεις. Τα τελευταίες δεκαετίες όμως, με τα μέσα που διαθέτει ο αγρότης, η ελιά αυτή η ντόπια μπορούμε σήμερα να την κατεβάζουμε και με μηχανήματα. Ναι, με μηχανήματα, βέβαια, όχι να είναι τελείως άγουρη, να έρθει σε ένα σημείο να έχει το λάδι της χωρίς να χάνει ούτε την ποιότητα το λάδι, ούτε την ποσότητα που και να πούμε, αποδίδει. Ναι, η ελιά αυτή. Θέλω να μου πεις ποια είναι η ιδιαιτερότητα αυτής της ελιάς. Το καλό να ακούσει ο κόσμος. Ότι το λάδι που βγάζουμε από το λιοτρίβι μπορούμε να το φάμε κατευθείαν. Και τι άλλο? Αντιθέσει με την ελιά της Καλαμών, Κουρουνέκα, Χοντροκορνέκα. Είναι αγουρέλαιο και ακόμα δεν τρώγεται αμέσως. Πες το καλό, πες πόσο έρχεται αυτό, άμα πας 500 κιλά ελιά στο λιοτρέβο. Εγώ από εδώ φέτος μάζεψα 330 κιλά ελιές και πήρα 80 κιλά λάδι. Ένα τέσσερα δηλαδή. Ένα τέσσερα. Και δεν ήρθαν και καλά, ε. Ναι, έχω πάρει από εδώ λάδι με 2.800 ελιά. 2.800 ελιά, ένα κιλό λάδι. Δηλαδή έφερες ένα τόνο ελιές και πήρες... Και πήρες 350 κιλά, ναι, λάδι. Ναι, ναι, ναι. Λιγότερο από λιγότερο από το από ένα τρία. Ναι. Είναι απίστευτο, είναι απίστευτο. Και όμως είναι αληθινό. Οι ντόπιοι μπορούν να το επιβεβαιώσουν. Αυτή την ιδιότητα έχει. Ότι
έχει παραγωγικότητα σε λάδι σε σχέση με τις άλλες ποικιλίες που έχουν τα τελευταία χρόνια δοκιμήσει στο νησί και παντού σε όλη την Ελλάδα. Τι θέλω να σε ρωτήσω, εδώ ραντίζεις ή χορτοκόβεις? Χορτοκόβω. Χορτοκόβεις. Δεν έχω ραντίσει ποτέ. Ποτέ. Όχι γιατί δεν είναι καλό, δεν νομίζω, αλλά δεν θέλω εγώ. Αυτό που τρως να... Εγώ να εσπνέω φάρμακα. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να πάρουμε τα μάξι και να γυρίσουμε πίσω και να σε ευχαριστήσω στον δρόμο που μοιράστηκες. Εγώ ευχαριστώ γιατί... Κοίτα εδώ, κοίτα, είναι, γιατί... να δείξουμε και το κτήμα, να πούμε ότι το κτήμα είναι πολύ περιποιημένο. Αν και βγάζεις χορταράκι τώρα, αλλά είναι γενικά καθαρό. Είναι γενικά καθαρό το χωράφι. Πάμε. Όμορφα. Πολύ ωραία. Λαμπρά, όπως λέει και ένας φίλος μου. Λαμπρά. Πάμε να μπούμε στα Max, να επιστρέψουμε, Στέλιο. Να πάρουμε και λιγάκι από επιστροφή. Είπαμε και κάνα δύο πράγματα και να γελάσουμε. Βέβαια. Μέχρι να... Δάσος, μέσα δάσος. Την πρώτη φορά το 1991 που ήρθες εδώ ήταν ακόμα πιο πολύ δάσος. Ναι, ήταν. Όλα αυτά είχαν καεί. Όλα αυτά είναι καινούργια. Αυτά είναι καινούργια. Αυτά καινούργια, ναι. Μόνα τις βγήκαν ναι, αυτά. Ναι, αυτά, ναι, βγαίνουν μόνα. Μόνα τις. Να πούμε ότι η γη... Και να πούμε ότι δεν ήταν... Φαίνεται αυτά ναι, τα που μείνανε ναι, από τη φωτιά να πούμε, και ναι, τα μεγάλα, τα παλιά τα πέφτια. Να πούμε ότι... Να πούμε ότι σε ένα ιδιλιάς δεν είναι αγρότης, καθαρός αγρότης. Τώρα πια λόγω σύνταξη, λόγω ότι είμαι συνταξιούχος, ασχολούμαι με τα αγροτικά. Ασχολιόμουν και πριν που... Τώρα κάνεις το κέφις, δεν... Τώρα, δεν είναι... τώρα ναι, ναι, τώρα είναι διασκέδαση. Διασκέδαση. Τώρα είναι προστατού, γιατί... Δεν τα έχει πληθεί για να πει ότι δεν τα έχει πολλά. Έχει κρατήσει δύο χωραφάκια να φτιάξει. Δύο χωραφάκια, τρία που είναι, τα οποία με ικανοποιούν, είναι υπέρα αρκετά για μένα και την οικογένειά μου. Δεν υπάρχει λόγο να ζωρίζει παραπάνω να κάνουμε. Δεν υπάρχει λόγο. Διάδοχη κατάσταση υπάρχει όταν κάποια στιγμή αποφασίσει να σταματήσει να τα πάρει κάποιο παιδί σιγά μπρος. Μακάρι να υπάρχει, αλλά είναι δύσκολο. Μακάρι να είναι όντως να πάρει τα παιδιά μου. Το οποίο είναι εγώ το βλέπω δύσκολο. Λαδάκι τις δίνεις πάντως. Λαδάκι τις δίνω, γιατί είναι ο γονιός ή πρέπει... εντάξει. Άμα δεν δώσει το παιδί του, λάδι σε ποιο θα δώσει. Σε ποιο θα δώσει, έτσι είναι. Και εδώ μέσα βλέπω έχει κατελίτσες. Είναι, εντάξει, εδώ είναι αλλού. Και εδώ έχουν καεί. Και τα φτιάχνει τώρα, Ναι, αλλά εδώ τα έχουν καταλήψει, Άρη. Αλλά βλέπω και τα έχουν καθαρίσει εδώ μέσα. Εδώ να δείξουμε ότι βλέπω κάτι και καθαρίζει εδώ μέσα. Κάποιος κόβει κλαριά, περισσότερο για... Για κατσίκια. Για κατσίκια, μπράβο. Ναι. Γιατί υπάρχουν, ας πούμε, και τα μαντρία εδώ κοντά που... Μπορεί πούμε, να κόψει κάποιο κλαρί. Ένα σου πω, μαγική ώρα. Πολύ ωραία. Ναι. Μαγική ώρα. Ήσυχα. Εδώ δεν περνάει άλλο πλήν εσένα δηλαδή. Είμαστε 4 άτομα. 4-5. Ναι, 4 άτομα ακριβώς. Εδώ είναι να μην διασταυρωθεί με κάποιον άλλο. Εντάξει, είναι δύσκολο. Εδώ στέλνει τα μάξιμ δεν έρχεται με ανάγκη να σου πει αλήθεια. Δεν έρχεται. Είναι χαμηλό. Και δεν υπάρχει λόγο να το φέρεις σε τέτοιο δρόμο γιατί θα το σπάσει. Μα θα βρεις από παντού, θα βρεις από πάνω, θα βρεις από κάτω. Εδώ θα κάνουμε μανούβρα. Ναι, όλοι οι αγροτόδρομοι αυτή την ιδιαιτερότητα έχουν. Περνάει από εδώ κανένας, θα συντηρεί αυτή τη δρόμη. Εγώ. Εσύ. Εγώ θα κόψω κλαριά. Στέλνω το ίδιο πράγμα που κάνω και εγώ δηλαδή. Στο κτήμα μου που πάω προς τα κάτω έχει αριστερά δεξιά καναπίτσες και κάθε χρόνο πρέπει να χορτοκόψω, κάθε χρόνο πρέπει να καθαρίσω. Εγώ θα κόψω λίγο εδώ πέρα που, το σπάρτο που έρθει στον δρόμο, να το κουρέψω λιγάκι για να μπορώ να μην, να μην μου κδένει το αυτοκίνητο με λίγα λόγια. Ναι. Να μπορεί να ανεβατώ στον δρόμο. Συντήρηση λίγο τον δρόμο. Συντήρηση, ναι. Όπως κάνανε και παλιά παλιά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, Στέλιο, να το κλείσουμε εδώ το βίντεο όπως το ανοίξαμε. Ναι. Μέσα στο αυτοκίνητο. Μέσα στο αυτοκίνητο.
Εγώ καταρχήν σε ευχαριστώ για το προθυμία που είχες να έρθεις να κάνουμε αυτή τη διαδρομή που είναι, για μένα είναι φανταστική, πάρα πολύ όμως. Να πούμε ότι στην αρχή του βίντεο δεν μπορούμε να δείξουμε κάτι που δεν πρέπει να το δείξουμε. Ναι. Και δεν πρέπει να πούμε και τι είναι. Ακριβώς. Οι έξυπνες καταλάβουν. Ναι. Καταρχάς δεν πρέπει να δείξουμε από πού μπαίνει και να μην γίνει επισκέψιμο και το κάνουμε το κτήμα μουσείο. Δεν είναι το κτήμα μουσείο. Όποιος θέλει να ταξιδέψει, σε αυτό το κτήμα είναι ιδιωτικό. Δεν θέλουμε να έρθει κάποιος να. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος. Να το κάνουμε τσίρκο, ας το πούμε έτσι. Ναι. Να πούμε ότι εσύ είσαι από τον Πύργο, δεν είσαι? Εγώ είμαι, μένω στον Πύργο τα τελευταία 33 είσαι χρόνια. Από... Είμαι από Ηράκλειο. Από Ηράκλειο, Κρήτη. Εδώ πώς είχες έρθει? Με τη γυναίκα μου, η γυναίκα μου είναι από εδώ. Εγώ βρέθηκα με τη γυναίκα μου στην Αθήνα εκεί. Α, εκεί έρθες εδώ. Εκεί δημιουργήσαμε την οικογένεια και ήρθαμε το 89 στη Σάμμο από Αθήνα. Ωραίο όμως. Και έκτοτε είμαστε εδώ και ωραία. Τη δουλειά μας τώρα είμαστε συνταξιούχοι και εγώ και η γυναίκα μου και έχουμε και τις ελιές μας αυτές και ασχολούμαστε με αυτό. Είμαστε μια χαρά. Δόξα του Θεού. Λοιπόν φίλοι μου, για τις μικρές διαδρομές ένα ταξίδι στον κόσμο της ελιάς θα έλεγα. Να ευχαριστήσω το Στέλιο, βλέπεις χαμόγελο, εγώ τρελαίνομαι για κάτι τέτοια. Να ευχαριστήσω το φίλο του Στέλιο που μοιράστηκε και το διπορικό και την ελιά και το κτήμα του και μας είπε και 2-3-5 πραγματάκια. Να ευχαριστήσω εσάς που καθίσατε μέχρι το τέλος, ένα like στο βίντεο, μια εγγραφούλα μας σας άρεσε το βίντεο, γιατί έχω μεγάλη ποικιλία, εγώ είμαι απρόβλεπτος, δεν μπορεί να υπολογίσει κάποιος τι βίντεο θα γυρίσω. Έτσι. Από την είσοδο του Πύργου λοιπόν, για τις μικρές διαδρομές Άρης Κωνσταντάρας. Τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι, φίλοι μου.